Ale τώρα υπερδίκες, τώρα συχνό λαλούν και λένε ξυπνάγα, καλέ ξυπνάγα Άντε να βοηθήσεις κι εσύ, Άννα, πας και εσύ τι κάνεις καυρός, άντε. Δεν κάτσου μου. Τόστη μωρέ, φορτώστη το γιο μας. Ωραία Παναγία μου, τι μου κάνεις. Τι είδες καυρός, εγώ καλά είμαι, εσύ. Έλα, καλά είσαι. Σας ήβραμε μωρέ. Άντε, καλώς ήρθατε. Πάει. Πού τα πράγματα, ελάτε τα πράγματα. Ο Ράφιος του Μόρνου τράει. Καλημέρα Κιτσάλεν, καλημέρα. Να ζεις την καλορίζικο το σπίτι. Θα σε κάνω και γείτονα. Ελάτε, αναγκάστε λίγο. Να μπορούμε να έρθει τα καΐκια με την ύφη. Άντε, ελάτε. Αναγκάστε. Κυραρίνα, έλα πάνε Κυραρίνα να σε τρατάρω. Πιούμε εμείς κανένα καφεδάκι. Έλα, και να με ζε. Ούτε, έλα πάνε να σε τρατάρω. Άννα, απόλυθες εδώ πέρα, βόηθα του γαμπρό. Ακούτε, με ακούτε, α. Άλλωστε η Κυραρίνα θα βοηθήσει και με την ορφανή. Γιατί αυτό μου είπαν ότι λέγεται ξύρα. Εγώ νόμιζα ότι ήταν μονόψυρα. Έτσι το είδα. Καλή από όπου εδώ πάνε, παιδάκι μα. Από τον Βαλτιμόρι θα ήμασταν τα λεφτά, πιάνοντας πιάτα. Εσύ τακτοποίησε εδώ, πας και βρεις κανένα γαμπρό. Και άντε θα σε βοηθήσω και σένα αφού ξεπήξεις τον νιόνιο. Παλιοφαρμακόγλωσσα, κουτσομπόλα. Είπες τίποτα? Όχι Κυραρίνα, είπα μάνα, εκεί να την κατσαμάνα. Έλα κάτσε εδώ να τα πούμε. Το έκαμες. Πας και τους βρήκε κανένας καιρούς, Παναγία μου. Το έκαμες το θάμας πάλι. Έλα, καμάνι συγγένειο, πάμε μέσα για την ύφη. Ναι, είμαστε δρομένοι παιδιά, θα ξαναρθούμε αργότερα, έχω το σενάριο εδώ, γι' αυτό λέω. Τόσισα. Το έκαμες το θάμας, Κυραρίνα. Δεν λέω. Δεν λέω, καλό παιδί ο Τσάλης και ομορφάντρας και με γεμάτο το πουγγί. Αλλά να έρθει η νύφα από το κρυονέρι στον έπαχτο και να κάνει το γάμο εδώ στο σπίτι γαμπρό, εμένα κάτι μου μυρίζει. Εδώ αγάπη μου υπάρχει ένας έρωτας μεγάλος. Μορφή έρωτας. Δεν είναι έρωτας. Κάτι γίνεται εδώ, κάτι μυρίζει σου λέω. Α, Ανούλα, το φαΐ Άννα, το φαΐ. Θέλω να κάνω και φιγούρα. Και δεν κάνει στο σπίτι το δίπλα, ξέρετε που το πήρα. Ναι, μωρ, δεν πάει χαμένο. Καλά, μωρέ, δεν πάει χαμένο, θα μείνει τα γερόντια εδώ. Τα γερόντια είναι με το λιμάνι της καυνάκους και είπαμε ότι δεν στέλναμε νερό. Τα μοριότια. Ω Θεέ μου, τι βλαχιά. Ωπα. Έρχεται η νύφη. Δεν βλέπω τίποτα. Τι πράγμα είναι αυτό εδώ πάνω, δεν έχεις θέα αγάπη μου, δεν έχεις θέα. Θέα έχω αγάπη μου, αλλά έχει μαζευτεί τόσος κόσμος για να δει τα πρικιά που πού να δω κι εγώ αν έρθει. Αλλά καλή ποτέ να πατάρουν οι βάρκες από τα πρικιά. Πολλά λεφτά ο πατέρας του. Δούλευε στο σιδηρόδρομο με τους Βέλγους και όταν τελείωσε τον έκαναν σταθμάρχη. Άντε, πάω κάτω να τους ανοίξω, να τους υποδεχτώ, γιατί ο Τσάλης μου έδωσε τα κλειδιά. Άντε, αναμάτηση, είσαι σαν άσε σπιτιού άλλωστε, πήγαινε.
του πατέρα του σταθμά και έκανε μεγάλη περιουσία. Πώς να μην κάνει περιουσία, αφού έβαζε τον κόσμο και του ζύγιζε πριν τον ανεβάσει πάνω στο πλοίο, πάνω στο τρένο. Και έπανε τα μισά στη τσέπη. Από τότε το δημόσιο πάει κατά διαόλου. Η Ρεμούλα από τότε είναι. Που λέει όταν πήγε στο χωριό της, του τρένου, τον έψαν για θηρία και του έδιναν σαλό να φάει για να σταματήσει να μου κρίζει. Έτσι είναι τα πράγματα. Ήρθαν. Η νύφη πότε καλέ και εγώ δεν τη βλέπω. Βρε, ανοίξτε να περάσει η νύφη. Η νύφη καλέ. Η νύφη έρχεται με τις βάρκες, αλλά θα της βρει κανένας καιρός και πρόσεχε. Έχουμε και καριόλες από την Αμέρικα. Καλέ, έλα. Έλα και έχω κάνει τόσο κόπο, Παναγία μου. Έρχονται, μην ανησυχείς. Πρόσεξε τι λες εκεί πάνω, να έρθει γιατί κάνει και κρύο. Έχει τόσα πρικιά, φέρνει τόσα πράγματα. Λένε ότι της έχει φτιάξει η μάνα της μέχρι και 3 κλανιόλες. Και μάλιστα λέει η απόλυξη είναι πρέπει να φύγει από εδώ το άλογο. Δεν πρέπει να φύγει από εδώ το άλογο. Μην τα λες όλα γιατί δεν είναι και από την άρθρα. Πρέπει να πάνω, μην τα λες όλα τώρα. Έρχονται, ανοίξτε, έρχονται, να δεις. Δικό μου έργο. Θα φύγει τούτο από εδώ. Έλα. Γιατί κρατάει το κόσμο μακριά. Τι είναι και αυτό, έχει και ένα μικρούλι κοντά. Τι πράγμα είναι. Εκεί ήταν όλα με τις ελευθερίες άνεμες. Σαλφιά, Να σε βλέπουν κιόλας. Μουσική νέα. Έλα μάνα. Από εδώ καλωσορίσατε. Έφτασα. Τι είναι αυτό το μικρούλι που το έχει από δίπλα συνέχεια, δεν μπορώ να καταλάβω. Τέλος. Τι θα πει ο κόσμος. Κοίτα πράγματα. Ελάτε κορίτσια να δείτε, ελάτε να δείτε την ύφη, ναι. Ωραία, τα κανονίσω. Πα. Δεν βλέπω να έχει Τι θέλει τούτο το μικρούλι εδώ. Αχ, καλυμμένο κι εσύ. Θέλω σου δεν είσαι κοντά στην ύφη. Τι να πω, δεν ξέρω. Άσε τώρα από εδώ. Άντε. Δεν βλέπω να έχει μεγάλη φαμιλιά η νύφη. Αυτό το κούτσικο εκεί πέρα τι νους να είναι. Μόνο που το φέρανε εδώ μέσα στο καταχύμωνο. Όλα μεταξωτά. Όλα μεταξωτά. Πού είναι η κυρία Ρίνα. Αχ, να η Ρίνα φεύγει. Τι να κάνει. Πάει να ετοιμάσει το γιο μου για τον αχαήρευτο. Τι να κάνει κι αυτή. Τον ερωτεύτηκε όταν ήταν φαντάρος στο νησί. Τσέταξε ότι μητράει. Λαγούς με πετραχίλια. Είχε και ωραίο πρόσωπο. Ήταν και ωραίο στα λόγια. Μόλις τον έφερε στον έπακτο, στίχνια πάνω κατά του βουμπουκού. Έτσι λέει, κοίτα Ρίνα μου, τα βλέπεις όλα αυτά. Είναι δικοί μου ελαιώνες. Χάρηκε και η μαύρη Ρίνα. Μέχρι να καταλάβει ότι τα πορνάρια δεν είναι ελιές, είχε κάνει μια λάκα φαμιλιά. Και τι να κάνει η Ρίνα, πήγαινε μάλλον πήγαινε. Τι να κάνει και η Ρίνα τότε, μα. Άρχισε και αυτή να κάνει προξενιά όπως η μάνα της. Την είχε μάθει η μάνα της. Η φοβερή και η τρομερή Φραντζέσκα. Που αυτής άμα της έδινες γερό ρεγάλο, μπορούσε να σε σάδεις με όποιον ήθελες. Έτσι και η Ρίνα. Μάθει τέχνη, πιάστηνε και άμα πεινάσεις, πιάστηνε. Τι παιδί μου. Τι είναι, για πέρα, τι εδώ. Στην τέλεια της θα έχει τσάλες. Μέχρι και τον απόπατο, μέσα τον έχει. Και ένα στράβο στο σπίτι. Μπορεί που ακούς και τέτοιο πράγμα. Βρε μάνα, μια τέτοια τύχα. Αχ, τι να σε κάνω, μάνα, τι να σε κάνω. Τις άφησα να πάνε να ξεκουραστούν γιατί αύριο και δουλειές θα έρθουν έτσι χαρικάρι να καλέσουν. Έχεις δίκιο. Μάνα, της δεν χαμογελάει, δεν μπορεί να κάνει. Άντε πάμε, άι μέσα, νύχτωσε κιόλας. Ελευθερία.
Πώς το λένε γύρω-γύρω. Έλα. Διότι μπαίνουν μέσα και το ψηλό. Δεν θα μου τι πάνε αυτό εκεί του. Έβαλε γλώσσα μέσα. Τι να κάνω. Α, να βλέπω τα κορίτσια της γειτονιάς αρχίσαν και βγαίνουν. Ακής Πιθέρα θα βρει όπου είναι. Να τις ετοιμάζονται. Σήμερα θα έρθουν να καλέσουν για τα σχαρίκια. Θα έρθουν οι σχαρικιάριδες. Όποιοι είναι φτάνουν. Μπορεί ο Τσάλης να ζει στη Βαλτιμόρα, αλλά θέλει ο γάμος να γίνει με όλα τα ηθήματα. Γι' αυτό και αυτός αγόρασε το σπίτι εδώ. Οι γυρότητοι θέλουν στο χωριό. Η νύφη θέλουν στο χωριό της. Τι να κάνει κι αυτός. Αγόρασε το σπίτι εδώ στο λιμάνι για να γίνει ο γάμος. Ρε φίλε, μας έρχεται να γάμω. Εγώ έχω σόπα. Πατέρα, Βίβα, πού είναι το ποτήρι σου. Έλα μωρέ πατέρα. Βίβα, Βίβα μάνα, Βίβα. Γεια σας παιδάκι. Χωρώ να χορέψετε για το καλό. Άιτε παιδάκι, μόρα καλή σας. Η γύφ μπροστά για το καλό. Καλώς όρθα τις πηδές στον έπακτο. Καλέ σήμερα όλοι είναι μαζεμένοι σαν τη χαρά θα γίνει. Παντρεύεται ο Αυγερίνος. Καλέ σήμερα παντρεύεται ο Αυγερίνος. Καλέ σήμερα τι πουλιά κάνει τέρι και τα στρασί πεθαίνει. Τι πουλιά κάνει τέρι και τα στρασί πεθαίνει. Άντε κορίτσα να πιάσουμε τα προζύμια. Άντε. Όχι ακόμα παιδιά. Αχ, χορένει και με έρχοντα και με νιάτα. Άμα αυτό το μικρό, τι του στάει συνέχεια κοντά της, εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω. Τώρα θα πετάξω έξω. Αναγκάστη χιλιές δουλειές έχουμε. Περίμενε.